Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ακούσαμε τον κύριο Υπουργό να δικαιολογεί πάλι τα αδιέξοδα της παιδείας με το γνωστό ανέκδοτο «Για όλα φταίει το Πασόκ». Καλό το ανέκδοτο, αλλά δεν έχει πλέον δράκο. Το νομοσχέδιο που συζητάμε σήμερα δεν δίνει σε καμία περίπτωση λύσεις στα μεγάλα και δυσεπίλητα προβλήματα που αντιμετωπίζει η δημόσια και δωρεάν σε εισαγωγικά πλέον παιδεία. Δεν δίνει λύση στην υποχρηματοδότηση που κάθε χρόνο υποβαθμίζει την δημόσια εκπαίδευση. Δεν δίνει λύση στην τεράστια υπερσυγκέντρωση εξουσιών στον Υπουργό. Δεν δίνει λύση στα μεγάλα κενά ανθρώπινου δυναμικού που παρατηρούνται σε ολόκληρη την επικράτεια σε επίπεδο πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Πάνω απ' όλα όμως δεν προσφέρει ένα όραμα και ένα μακροπρόθεσμο στόχο πάνω στον οποίο θα προχωρήσουμε σε δομικές αλλαγές για να βγάλουμε την δημόσια εκπαίδευση από το σημερινό αδιέξοδο και το σημερινό τέλμα. Το τέλμα το οποίο οφείλεται στην διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Αντίθετα με το παρόν νομοσχέδιο, επιχειρεί η κυβέρνησή σας και το Υπουργείο να προχωρήσει σε διορθωτικές κινήσεις. Επιχειρεί να διορθώσει λάθη και παραλήψεις, με φανερό στόχο όμως την υφαρπαγή της ψήφου των εκπαιδευτικών, με πρόσκαιρες παρεμβάσεις. Καταρχήν, είναι φανερό ότι δεν αντιμετωπίζεται το μείζον πρόβλημα που υπάρχει με τους διορισμούς των εκπαιδευτικών. Η διαδικασία του ΑΣΕΠ μπαίνει στο περιθώριο, με σαφή επιδίωξη την ικανοποίηση μετέρων. Ακόμα και ο δικός σας νόμος 3255 του 2004 καταστρατηγείται βάναυσα, όπως καταδεικνύουν τα στοιχεία που ήρθαν στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά τα στοιχεία, οι προσλήψεις για το 2007-2008, για παράδειγμα στους θεολόγους, έγιναν σε ποσοστό μόλις 44,7 μέσω ΑΣΕΠ και 55,3% σε ποσοστό εκτός ΑΣΕΠ. Για τους φιλόλογους το ποσοστό εκτός ΑΣΕΠ φτάνει στο 44% και με ΑΣΕΠ στο 55%, ενώ ακόμα χειρότερα είναι τα πράγματα για τους γυμναστές το 2006, με ποσοστά να φτάνουν το 84,7% εκτός ΑΣΕΠ και μόνο στο 15,6% με ΑΣΕΠ. Τα ποσοστά αυτά τα επιβεβαίωσε και ο πρόεδρος του Συλλόγου Επιτυχόντων και Μη Διοριστέων ΑΣΕΠ, κάνοντας λόγο για ένα συνολικό ποσοστό της τάξης 57% για τους εκτός ΑΣΕΠ και το 43% για τους επιτυχόντες ΑΣΕΠ. Κατορθώσατε λοιπόν να αντιστρέψετε πλήρως το 60-40% του δικού σας νόμου. Τα προβλήματα όμως με τις διατάξεις για το ανθρώπινο προσωπικό δεν σταματάνε εδώ. Στο άρθρο 5 προβλέπονται διαδικασίες ώστε να προχωρήσει η ενσωμάτωση των ορομισθείων και αναπληρωτών στο μόνιμο εκπαιδευτικό προσωπικό. Δυστυχώς και αυτή η διαδικασία φαίνεται να είναι πρόχειρα οργανωμένη, καθώς δεν στηρίζεται σε ένα μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, αλλά μέσα στα πλαίσια μιας κοντόφθαλμης και βραχυπρόθεσμης πολιτικής. Η έλλειψη αυτή του προγραμματισμού θα οδηγήσει ξανά αναπόφευκτα σε μια πρόσκαιρη αλλά όχι οριστική λύση του προβλήματος. Αντίθετα, θα δημιουργήσει νέες στρατιές ορομισθείων και αναπληρωτών που θα επιχειρήσετε στο μέλλον να ρυθμίσετε με ένα νέο νομοσχέδιο διορθωτικού και πάλι χαρακτήρα. Όσον αφορά την βεβαίωση τρίμηνης παιδαγωγικής επιμόρφωσης ΑΣΠΕΤΕ, δείχνει ότι δεν μπορεί να βοηθήσει πραγματικά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Το μόνο που δημιουργεί είναι ερωτηματικά. Ερωτηματικά ως προς τους αποδέκτες, τον στόχο που εξυπηρετεί και τις προοπτικές που δημιουργεί για το μέλλον. Έντονος είναι ο προβληματισμός που υπάρχει για το άρθρο 15, που ορίζει την θητεία των αποσπασμένων εκπαιδευτικών στα ευρωπαϊκά σχολεία. Αφήνεται εκτός της διαδικασίας εκπαιδευτικούς που περίμεναν υπομονετικά τη σειρά τους για χρόνια, ώστε να αποσπαστούν σε σχολεία του εξωτερικού. Η απόφασή σας είναι άδικη γιατί δημιουργεί εκπαιδευτικούς δύο ταχυτήτων, εκείνους που πέτυχαν στον διαγωνισμό και διορίστηκαν και εκείνους που πέτυχαν στον διαγωνισμό και δεν διορίζονται, καθώς η κυβέρνηση και το Υπουργείο Παιδείας αποφάσισαν γι' αυτό. Αφετέρου, το άρθρο 15 είναι αντισυνταγματικό, καθώς παραβιάζει το άρθρο 4 του Συντάγματος περί ισότητας των Ελλήνων πολιτών. Κατά συνέπεια, η ρύθμιση αυτή μπορεί εύκολα να προσβληθεί στα δικαστήρια και να καταστεί προβληματική. Είναι λοιπόν απολύτως αναγκαίο να υπάρξει ρύθμιση που δεν θα κάνει διακρίσεις μεταξύ των εκπαιδευτικών και δεν θα δημιουργεί κάστες προνομιούχων και μη προνομιούχων.
Αναφορικά με τα μουσικά σχολεία, είναι επιβεβλημένη η ανάγκη να προχωρήσετε σε μια ρύθμιση που αφενός δεν θα φύγει όσους ξεκίνησαν και στήριξαν το θεσμό των μουσικών σχολείων πριν από 15 χρόνια, τότε που δεν υπήρχαν πτυχία από την ανώτατη και ανώτερη εκπαίδευση. Πρέπει όμως και να είμαστε προσεκτικοί, καθώς είναι ανάγκη να τεθεί ένα όριο για την ενσωμάτωση αυτών των παραδοσιακών μουσικών στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αφετέρου, μια ρύθμιση που δεν θα φύγει τα εργασιακά δικαιώματα όσων προέρχονται από πανεπιστημιακές σχολές και ΤΕΙ. Ο σεβασμός απέναντι στους παραδοσιακούς μουσικούς και στα παραδοσιακά όργανα, που ακόμα και σήμερα είναι δύσκολο να διδαχθούν στα οδεία, σε συνδυασμό με την προώθηση νέων μουσικών με θεωρητική κατάρτιση, είναι ο συνδυασμός που μπορεί να οδηγήσει στην καλύτερη και πιο επιτυχημένη λειτουργία των μουσικών σχολείων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το παρόν νομοσχέδιο είναι σαφώς κατώτερο των περιστάσεων. Επιχειρεί με μικρές αλλαγές να λύσει μεγάλα και σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση στη χώρα μας. Προβλήματα που δημιουργήθηκαν όμως από τις δικές σας πράξεις και παραλήψεις που τώρα και πάνω από 4 χρόνια κυβερνάτε. Έτσι φτάσαμε στο σημερινό αδιέξοδο. Ένα αδιέξοδο που είναι δύσκολο να το ξεπεράσουμε εάν προχωρείτε με αυτά τα βήματα, τα άτολμα και τα συγκρατημένα. Ο χώρος της δημόσιας παιδείας απαιτεί αλλαγές. Απαιτεί ριζικές αλλαγές, απαιτεί όραμα και μακροπρόθεσμο στόχο. Απαιτεί διάλογο. Πάνω απ' όλα όμως απαιτεί γενναία χρηματοδότηση από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, την οποία αρνείται πεισματικά. Όσο ακολουθείτε αυτή την τακτική, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας και κύριε Υπουργέ, τα προβλήματα μπορεί προσωρινά να καλύπτονται, όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να λυθούν.